Οικογένειες ολόκληρες ξεκληρίστηκαν. Αντρόγυνα, αδέρφια, νύφες, πεθερές, γέροι, παιδιά και εγγόνια. Μακρύς ο κατάρρωγος, μακρύς ο θρύνος. 15 συμποριανοί στο σπίτι του Παπασωτήρη μαζόφτηκαν για να κρυφτούν με ασφάλεια. Εις το καλό θα σεβαστούν τον παπά. Καρτερούσαμε χωρίς να ξέρουμε τι μας περιμένει. Μας σκιαζόμαστε γιατί ακούγαμε τον μοναραγμό που γινόταν έξω. Σε πιάνε άλλο πράγμα. Σιώταν ο τόπος από το κακό. Σε μια στιγμή βγήκε ο παπάς από το χειμωνιάτικο να δει τι θα αποκάνουν μας. Αμέσως ακούσαμε το φεγγές και τον είδαμε να πέφτει στις σκάλες χωρίς να προφτάσει να πει τίποτα. Χωρίς να σταματήσουν οι Γερμανοί σαλισσασμένοι όλοι τους ρίχνουνε κατά πάνω μας. Ο ένας ύστερα από τον άλλο έπεφτε σκοτωμένος και το χειμωνιάτικο γιώμησε πεθαμένος και αίματα. Εγώ τη στιγμή που βάλανε στον Τουφεκίδη βίζανα το κοριτσάκι μου τη Μαργαρίτα ενός χρονού. Μου ρίξανε τρεις φέρες. Η μία μου χάλασε το ζερβί χέρι. Η άλλη με πήρε ξόπεξα στα αυτή και μου πέταξε το σκουλαρίκι. Και η τρίτη χτύπησε στο κεφάλι τη Μαργαρίτα μου και της το άνοιξε. Δράμα. Στα χέρια μου κανάκια με το χάρο. Έπεσα κατά γης πάνω στη Μαργαρίτα μου και έκανα την πεθαμένη. Κρατούσα το δολοφονημένο παιδί μου και ήμουν ακίνητη. Το άψυχο κορμάκι της Μαργαρίτας μου παγώνει σιγά σιγά και εγώ το κρατώ στην αγκαλιά μου, ασάλευτη. Μου έρχεται ρελά. Η Μαργαρίτα μου παγώνει, παγώνει. Αν σηκωθώ θα με σκοτώσουν. Μόλις σκοτίνιασα, τυνάχτηκα στους δρόμους. Με περιμάζεψαν σε άθλια κατάσταση. Μετά από αυτή την καταραμένη μία ώρα του διστό μου. Άφιαστο κι αστόλιστο του χάρου δε σε δίνω. Στάσου με τ' ανθόνερο, την όψη σου να πλύνω. Το στερνό το κένισμα με τα χρυσά τα χτένια. Πάρτε απ' τη μανούλα σας μαλάκια με τα ξένια. Μήπως και του χάροντα καθώς θα σε κοιτάξει. Του φανείς αχάιδευτο και σε παραπετάξει. Γαμπρή και Αναστασία, ενός έτους.